Θα μας κάνει ένα σχόλιο για τη σημερινή διοργάνωση που εφαρμόζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα και είναι επίλεκτοι ποδοσφαιριστές νεαρής ηλικίας που θα δοκιμάσουν το ταλέντο και ενδεχομένως αν κάποιοι τους δούνε θα τους προτείνουν για να κάνουν ένα άλμα στην δικιά τους την καριέρα. Η διοργάνωση γίνεται με πρωτοβουλία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας και εσείς από την πολύ μεγάλη εμπειρία που έχετε και επειδή τυχαίνει να έχετε συνεργαστεί και με νέους παίκτες, πώς κρίνετε αυτή τη διοργάνωση? Σίγουρα είναι μια πρωτοτυπία και αξίζουν συγχαρητήρια στους διοργανητές. Είναι ευκαιρία για όλους, δηλαδή για τα παιδιά, για εμάς τους προπονητές, για τους γονείς, για τα σωματεία και ελπίζω να μιμηθούν αυτή την προσπάθεια κι άλλοι. Συνήθως τέτοιες προσπάθειες στο εξωτερικό γίνονται εδώ και πολλά χρόνια. Ναι. Δυστυχώς στην Ελλάδα έρχονται με λίγη καθυστέρηση. Θεωρείτε ότι ποδοσφαιρικά, ενώ είμαστε ανεπτυγμένοι, τέτοιες πρωτοβουλίες πρέπει να παλαιφθούν, να ενταθούν, να γίνουν σε όλα τα μη κυπράτη της Ελλάδας? Πώς θα γίνετε εσείς προπονητές για να διευκολύνουν και το δικό σας έργο? Ναι, ακριβώς. Εγώ αυτή τη στιγμή με το ρόλο του τεχνικού διευθυντού του στο Γάζαρο έχουμε πιάσει αυτή τη σκέψη πριν εκδηλωθεί η σημερινή προσπάθεια και θα την οργανώσουμε 11 με 12 του μηνός στις Σέρρες μέσα, σε εγκαταστάσεις που έχει η ομάδα του Εθνικού Γαζόρου. Θα είναι πάλι μια ευκαιρία από όλη την Ελλάδα να έρθουν παιδιά και βέβαια ήρθα και εγώ να αποκτήσω κάποιες εμπειρίες πώς διοργανώνεται αυτό το κομμάτι και νομίζω μέχρι στιγμής με τις κουβέντες που έχω κάνει είναι σε πολύ ικανοποιητικό βαθμό. Και όπως είπα προηγουμένως, να μιμηθούν αυτή την προσπάθεια και άλλα σωματεία. Σήμερα είδατε το πρώτο ημίχρονο, διακρίνατε κάποιο ταλέντο, γιατί τα περισσότερα παιδιά είναι νεαρής ηλικίας μέχρι 20-21 χρονών. Θεωρείτε ότι είναι κάποιοι από αυτούς έτοιμοι να παίξουν σε υψηλό επίπεδο? Η δικιά μου φιλοσοφία είναι γνωστή χρόνια ότι δεν φοβόμαστε να βάλουμε τα νέα τα παιδιά, σε οποιαδήποτε κατηγορία και αν δουλεύουμε. Υπάρχουν κάποια παιδιά αξιόλογα, τα είχα εντοπίσει και με το πρωτάθλημα το περιφερειακό που έγινε πριν ένα μήνα, αν δεν απατώμε. Δεν θέλω να αναφέρω ονόματα, είναι αξιόλογα παιδιά, αλλά θα πρέπει να δουλέψουν κι άλλο. Το ποδόσφαιρο τώρα όπως εξελίσσεται, όπως είμαστε στην κρίση την οικονομική, θα είναι μια πρώτη ευκαιρία να μπορέσουν τα παιδιά αυτά με περισσότερη προσπάθεια να γίνουν πόλους έλεξης και θα είναι η στιγμή να επανδρώσουν ακόμα και τις μεγάλες επαγγελματικές ομάδες σε αυτές τις ηλικίες. Θέλουν όμως δουλειά και προσπάθεια και να έχουν το μυαλό τους μόνο προς αυτήν την κατεύθυνση. Και ένα ερώτημα το οποίο θέλει απάντηση συνήθως από εσάς τους τεχνικούς και με τη διπλή σας ιδιότητα. Ο ένας ποδοσφαιριστής είναι ανταγωνιστικός? Θέλω να πω ότι επειδή τα τελευταία χρόνια πρώτης κρίσης ερχόταν πολλοί ποδοσφαιριστές ξένοι, αμφιβόλαξες για μένα οι περισσότεροι, και αδικήθηκαν κάποια παιδιά Ελληνόπουλα. Θεωρητικά, μήπως πρέπει να δοθούν περισσότερες ευκαιρίες από τους συναδέλφους σας, είτε είναι Έλληνες είτε είναι ξένοι? Πριν το 2004 το Euro που κάναμε εκείνη την μεγάλη προσπάθεια, και εγώ και αρκετοί συνάδελφοι, νομίζω ότι φωνάζαμε και λέγαμε ότι ναι στα Ελληνόπουλα να δώσουμε ευκαιρίες, διότι δεν μπορεί στο ποδόσφαιρο να είμαστε αυτή τη στιγμή παγκόσμια δύναμη, αμιγώς με Έλληνες, και να μην γίνουμε στο ποδόσφαιρο. Είναι θέμα οργάνωσης, είναι θέμα να σκύψουμε όλοι απάνω σε αυτές τις ηλικίες και από ότι φέτος ήρθε η προκήρυξη ότι στη Β' κατηγορία θα υπάρχει K20, K17, ένα πολύ σωστό μέτρο το οποίο. Η εθνική θα έχει δύο κατηγορίες όπως έχει η Super League. Αυτό ναι, θα είναι η K20 κατεργείται και θα είναι μόνο K17 που σημαίνει όλες το όριο ηλικίας. Ακριβώς. Είναι μέσα από την καθοδήγηση του Φερνάντο Σάντος, σαν ομοσπονδιακός προπονητής και νομίζω ότι μας βρίσκει σύμφωνος. Οι ομάδες είναι προετοιμασμένες να έχουν τόσα ταλέντα σε αυτή την ηλικία? Ας τολμήσουμε διότι είναι μονόδρομος, δεν υπάρχουν λεφτά. Και από αυτήν την όλη την κρίση σίγουρα θα προκύψει κάτι καλό για το ποδόσφαιρο. Άρα εσείς επιμένετε ότι ελληνικό ταλέντο υπάρχει ταλέντο στους Έλληνες, να το πω καλύτερα. Υπάρχει ειδικά στην Βόρεια Ελλάδα. Και θέλουν περισσότερες ευκαιρίες. Και ευκαιρίες, αλλά και τα παιδιά να κάνουν μεγαλύτερη προσπάθεια. Και εμείς από την πλευρά μας να είμαστε σε μία γρήγορση, να επιμορφωνόμαστε, να παρακολουθούμε αδιάκοπα τις εξελίξεις. Η επιστήμη πρέπει να μπει στο ποδόσφαιρο και πρέπει να δοθεί ένα κονδύλι προς αυτήν την κατεύθυνση. Ευχαριστώ πολύ.
Ο Χαριάς ξέσπασε. Κάμε παίκτες! Κλείνουμε! Κλείσε! Hey! Μης! Εσύ πρώτος από πίσω! Διάμα, Πάλι, καλά! Hey! Κέντρο! Μπράβο! Έλα πίσω το πάμε. Κλείνουμε! Πολύ καλό! Εδώ είμαστε, ανέβα. Με τα γήπεδο! Ρόλι! Πάρτε! Άλλη μεριά! Άλλη μεριά! Ήρεμα και σε μέσα κάνετε! Πάμε βγες! Ρίξτε εκεί! Βγαίνουμε! Καλό! Μπράβο! Γείτε! Έξω! Μπράβο ρε Σάβη, δεξούρα! Γύρνα! Στο κέντρο! 12! Όχι ρε! Όλοι εκεί είστε!
Ξέρεις τι, γιατί το σταματάω και χάνουν τον χρόνο. Γι' αυτό σε ρωτάω. Τώρα είναι 9 και κάτι. Βγαίνει μπάλα έξω και το σταματάω για να μην γράφει. Μπάλα.
Βγες εκεί, βγες! Πέφτεις! Σήκω, σήκω, σήκω! Ciao, σήκω! Πάκο, αυτό! Καλή, καλή! Έλα, έλα! Έλα! Σαΐτ! Πάτα, πάτα! Γύρνα! Από εδώ! Είσαι μέσα, ζήτα! Ζήτα! Άγγελε! Ζητήστε! Είναι! Βοηθάω! Βοηθάω πίσω! Καλό έξω! Γιάννη! Πάρ' το μαρέ! Καλέ! Κέρδισε κάτι, κέρδισε! Σου πίσω πάρε ένας παίκτης! Εμείς! Έξω! Μπάλα! Αφήστε το κέντρο! Ένας βάθος, Τουλού! Έλα ρε Τυρώνη! Είναι εδώ έτοιμοι! Γεια μας! Μπράβο! Πάλι, πάλι! Ένα! Ένα κάτω! Ανοίξτε! Έλα! Μέσα! Άγγελε! Άγγελε! Πιο ψηλά! Ήρθε! Ούτε! Έφυγε πίσω! Μπράβο! Πες! Πες! Ήρεμα μόνος, μόνος. Ήρεμα. Κάτω, κάτω. Μόνοι είστε, Ήρεμα, μόνοι είστε. Πάρε, γρήγορα. Ωραία, πάνω, πάνω, ρε. Γεια μας είναι. Πες τον πολύ. Ένας γραμμή. Μέσα, ένας γραμμή να πει. Γενή. Πάλι. Ήρεμα, ανοίξτε. Εσύ. Ένας! Μπράβο! Μπράβο, Μπόρις, μπράβο! Μόνος! Πέφτεις! Κόλλα! Ήρθαν! Εμείς! Ήρθε! Μπαίνουμε! Πίσω βλέπεις! Έλα! Και μέσα! Πίσω! Δεν είναι! Άγια σίγουρα, έτσι! Ήρθα! Ράλι! Γύριζε! Πίσω άνοιξε! Τέλειο! Μέσα! Μπράβο! Πάμε Στάπε! Κατέβασε!
Μπαρσελόνα παίζει. Δεν βλέπεις και κοιτάς ρολόι, Κάνει στήριγμα! Θα σε φέρω τώρα στην Ούφρα. Έτσι. Μπάλα κοιτάμε! Έλα! Πάνε ένα! Έλα το! Μονός! Έλα, θα το βρει γραμμικές. Έπαιξε μέσα! Έλα ψηλά! Από του νου! Όχι! Το νου χθες! Παίζουμε 25.
Βγείτε! Μπράβο Κόρη, να γίνει. Τι κάνεις? Πίσω κάλυψε τον. Στη Γερμανία. Το Τραπίδι, το Κουγαΐδι. Ήταν το παιδικό, μικρά. Παλιά πιο πολύ είσαστε. Το έκανε εκεί από πρόβλημα. Μετά με την οικονομική μέση το κουπούταμε. 3 παιχνίδια και τέλος. Μετά που παίξαμε 3 παιχνίδια με παιδιά, συνεχίζω να παίζω πανελλήνιο πια. Έμεινε πρώτος στην Ελλάδα. Ποια ομάδα. Μετά είχαμε βγει εμείς. Και η πρώτη κάθε φίλη μου είναι χαρακό. Γιατί μετά ξανάρχισα, έκανε 2 χρόνια και μετά ξανάρχισα.